Παθητικό εισόδημα. Το όνειρο κάθε τεμπέλη και φτωχού. Γιατί ένα από τα δύο πρέπει να είσαι, ούτως ώστε να κυνηγάς το παθητικό εισόδημα. Να σου εξηγήσω το γιατί. Γιατί το ακούω συνέχεια να συζητιέται από εδώ και από εκεί και πρέπει να μπει μια τάξη. Καταρχάς, έχεις τόσο πολύ ενεργητικό εισόδημα, δεν ξέρεις τι να το κάνεις και λες ας πάω να βγάλω και παθητικό τώρα. Όχι. Δεν θες να βγάλεις ενεργητικό γιατί δεν θέλεις να ενεργείς, δεν θέλεις να καταπονήσεις, δεν θες να κοπιάζεις και περιμένεις να σου έρθουν τα λεφτά ουρανοκατέβατα. Παθητικό εισόδημα. Να κάθεσαι και να πληρώνεσαι. Αυτό δεν γίνεται. Εκτός κι αν έχεις τόσα πολλά φράγκα ξεκινώντας στο κυνήγι σου για το παθητικό εισόδημα που βάζεις τα χρήματά σου να δουλεύουν. Και όταν μιλάω τόσα πολλά, μιλάω για ελάχιστο 7 ψήφιο, για να μην πω ελάχιστο 8 ψήφιο. Σε αυτή την περίπτωση μπορείς να έχεις ένα παθητικό εισόδημα. Σε κάθε άλλη περίπτωση, απλά είσαι ένας τεμπέλης και ανεπρόκοπος που κυνηγάει το εύκολο χρήμα.